Εξιχνιαστήκαν ύστερα από εμπεριστατωμένες έρευνες των αστυνομικών του Τμήματος Ασφαλείας Δράμας και του Αστυνομικού Τμήματος Δοξάτου, της Διεύθυνσης Αστυνομίας Δράμας, τρεις διαρρήξεις περιπτέρων και μία κλοπή πινακίδων κυκλοφορίας από οχήματα που διαπράχθηκαν σε χωριά της Δράμας και των Σερών. Σχηματίστηκε δικογραφία σε βάρος τριών ημεδαπών ηλικίας 31, 26 και 27 ετών αντίστοιχα για τα δικήματα της εγκληματικής οργάνωσης και των διακεκριμένων περιπτώσεων κλοπής κατά περίπτωση. Αναλυτικότερα από την έρευνα προέκυψε ότι δύο δράστες μαζί με δύο άγνωστους συνεργούς τους ενώθηκαν με σκοπό τη διάπραξη κλοπής και μετέβησαν με γιοταχή επιβατικό αυτοκίνητο σε χωριό της Δράμας και των Σερών. Από εκεί αφαίρεσαν ένα όχημα και διέριξαν τρία περίπτερα. Συγκεκριμένα, οι δράστες αρχικά μετέβησαν στον Άγιο Αθανάσιο Δράμας, όπου αφαίρεσαν πινακίδες γιοταχή αυτοκίνητου κυκλοφορίας, τις οποίες τοποθέτησαν στο όχημα που επέβαιναν. Ακολούθως μετέβησαν στα κύρια Δράμας και στην πρώτη Σερών, όπου διέριξαν τρία περίπτερα, φερόντας από το εσωτερικό τους έναν φορητό ηλεκτρονικό υπολογιστή, το χρηματικό ποσό των 200 ευρώ και διάφορα προϊόντα. Συνελήφθη στην Κομωτινή στο πλαίσιο στοχευμένων δράσεων για την καταπολέμηση του λαθρεμπορίου καπνικών προϊόντων από αστυνομικούς της ομάδας δημόσιας ασφάλειας του Τμήματος Ασφαλείας Κομωτινής, 35χρονος ημεδαπός, σε βάρος του οποίου σχηματίστηκε δικογραφία για παράβαση νομοθεσίας περί εθνικού τελωνιακού κώδικα. Ειδικότερα, αστυνομικοί συνέλαβαν τον 35χρονο, διότι σε έρευνα που πραγματοποίησαν στο σπίτι του εντόπισαν 463 πακέτα τσιγάρων για τα οποία δεν έχουν καταβληθεί στο δημόσιο οι ανάλογοι φόροι και δασμοί.